συννεφιά και κρύο. Καιρός που φέρνει στα όνειρά μας τα λαβράκια. Φαντάζεσαι να τα έχει βγάλει αλλού κορινθιακό για να μας στέλνει στη Βόρεια Ελλάδα. Στον Εύρο. Στον Εύρο τώρα να πάμε. Έχουμε και 2,5 ώρες ταξίδι. Λάμια. Πάμε Λάμια. Πάμε Λάμια. Αρχίζει ο Μίχος. Εντάξει, καλά. Καλά, 3 βαθμούς. Εντάξει. Ό,τι πρέπει. Γεωμέτρη. Στις αφήνω τις παντόφλες εδώ μέσα. Ναι, το μουλινέ μην ξεχάσεις για το όπλο, φιλέ. Το μουλινέ. Ναι, μη σου μπλοκάρει το μουλινέ. Πού πας με το καλάμι, ρε. Για ψαροντούφεκο είπαμε, ρε. Δε, κοίτα, δε. Κοίτα χάλια. Τρέλα. Τρέλα. Το Pole είναι ένα κοντάρι συνολικού μήκους σχεδόν 3 μέτρων, το οποίο πρέπει να κρατάς με τη δύναμη του χεριού σου και να κινείς μέσα στο νερό. Ενώ όπλα 100 εκατοστών μπορεί να θεωρούνται μεγάλα για αυτού του είδους το ψάρεμο, που απαιτεί γρήγορες μετακινήσεις, εγώ θα επιχειρήσω να πιάσω με το Pole ένα μεγάλο λαβράκι. Επιλέγω να ψαρεύω τα λαβράκια σε σημεία που το νερό δεν ξεπερνάει το 1 μέτρο. Έτσι, χρειάζομαι τουλάχιστον 19 κιλά για να παραμένω αρνητικός και να έχω ελεύθερο το αριστερό χέρι, ώστε να οπλίζω το Pole ή να κάνω ό,τι άλλο χρειαστεί. Αρχικά, βουτούσα και όταν εντόπιζα κάποιο ψάρι όπλιζα. Η κίνηση όμως αυτή τρόμαζε τελικά τα ψάρια. Έτσι, έπρεπε υποχρεωτικά να κάνω τα καρτέρια με το Pole οπλισμένο. Το χέρι όμως ήταν από τη συσσόρευση γαλακτικού οξέως μετά το πρώτο λεπτό και δεν μπορούσε πλέον να το κρατήσει οπλισμένο. Ο χρόνος βουτιάς λοιπόν καθορίζεται από τη δύναμη στο χέρι και όχι από τη συνολική άπνοια. Κάποιες φορές δεν θα προλάβεις καν να ρίξεις, ενώ κάποιες άλλες θα πληρώσεις απλά το λάθος. Εδώ είχα τραβήξει πολύ το λαστιχάκι με αποτέλεσμα να μην απελευθερωθεί ποτέ η αποσπόμενη. Όμως, τα λάθη είναι που μας κάνουν καλύτερους και έτσι στην επόμενη ευκαιρία που θα μου δοθεί δεν θα αποτύχω. Το ψάρεμα σε πολύ μικρό βάθος και τόσο θολά νερά είναι άκρως απαιτητικό, καθώς δεν γνωρίζεις τι υπάρχει ακριβώς γύρω σου στα 3 μέτρα μέσα στη θολούρα. Έτσι, μπορεί εύκολα να τρομάζεις τα ψάρια πριν καν τα δεις.
Για τον λόγο αυτό, μετά το τέλος κάθε βουτιάς, ξεκουράζομαι στο ίδιο σημείο και μόνο όταν είμαι έτοιμος να βουτήξω και πάλι, προχωράω λίγα μέτρα και το κάνω. Δεν υπάρχει λόγος να αγριεύεις το μέρος μπροστά όταν δεν είσαι έτοιμος για βουτιά ή βολή. Ένα από τα μεγάλα μειονεκτήματα του pole επίσης είναι ότι προεξέχει μεγάλο μέρος του πίσω. Έτσι, όταν το ψάρι έρθει τελικά από τη μεριά που το κρατάς, προσπαθώντας να το στρίψεις, απλά βρίσκεις τα πέδιλά σου. Πρώτη σκάτσα τέλος. Πάμε τώρα στην επόμενη. Αλλάζοντας τόπο, θα συναντήσουμε επιτέλους έντονη θολούρα. Κάτι που σημαίνει πως αν το ψάρι θέλει να με δει, θα πρέπει να έρθει πολύ κοντά. Πράγματι, λίγα δευτερόλεπτα αφού βουτήξω, εντοπίζω ακριβώς μπροστά μου ένα λαβράκι γύρω στο 1,5 κιλό. Την ίδια στιγμή όμως αγνοώ το τι συμβαίνει ακριβώς αριστερά μου. Βλέποντας το μεγάλο λαβράκι θα αντιδράσω άμεσα και σημαδεύοντας λίγο μπροστά θα προλάβω τελικά το ψάρι στο σπάσιμο στη μέση του σώματος. Το μεγάλο λαβράκι είναι επιτέλους στα χέρια μου. Λέγε. Γιατί φώναξες? Έχουμε το pole Ναι, εδώ. ναι. Έλα δείξε. Δείξε, άμα έβγαλες τίποτα δείξε. Τι λες ρε μαλάκα? Λέγε. Με το πόλ, έτσι. Με το pole. Σου λέω έτσι αυτό είναι ψάρι. Πάμε γρήγορα πριν μας δουν. Περίμενε. Βίντεο το έχεις? Το έχω βίντεο. Εντάξει, γιατί δεν το πίστευα.